Φίλες και φίλοι, τα τελευταία 3 χρόνια, λόγω και της έξαρσης της νόσου COVID, οι εξελίξεις στον τομέα του ψηφιακού μετασχηματισμού ήταν ραγδαίες. Εμείς υποβάλαμε προτάσεις και στις 2 προσκλήσεις που ανακοίνωσε το Υπουργείο Ψηφιακής Μεταρρύθμισης. Η πρώτη μας πρόταση υποβλήθηκε στο πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης και περιλαμβάνει την ψηφιοποίηση των εγγράφων και των σχεδίων όλου του αρχείου του Δήμου, την καταχώρησή τους σε ηλεκτρονική βιβλιοθήκη αρχείων και την ανάπτυξη λογισμικού για τον χαρακτηρισμό τους. Επίσης, την προμήθεια συστήματος ηλεκτρονικής διαχείρισης δημοτικής περιουσίας του Δήμου. Η πρόταση βρίσκεται στο στάδιο της έγκρισης από το Υπουργείο και έχει προϋπολογισμό 604.000 ευρώ. Η δεύτερη πρόταση κατατέθηκε στο Ταμείο Ανάκαμψης. Εδώ τα πράγματα έγιναν λίγο διαφορετικά. Πρώτα, το Υπουργείο ενέκρινε ένα ποσό για κάθε Δήμο, συγκεκριμένα στο δικό μας 720.000 ευρώ, και μετά εμείς καταθέσαμε με την πολύτιμη βοήθεια του Δημοτικού Συμβούλου Απόστολου Ντινάκη, εντεταλμένου Συμβούλου Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης, μία μελέτη με βάση τις ανάγκες του Δήμου. Ανάμεσα στις προτάσεις που έχουμε συμπεριλάβει στη μελέτη είναι έξυπνες διαβάσεις πεζών και φιλικές προς τα άτομα με αναπηρίες. 2. Σύστημα προειδοποίησης και αντιμετώπισης κινδύνων όπως πλημμυρικών φαινομένων, πυρκαγιάς και σεισμού. 3. Έξυπνο σύστημα για την οργάνωση του γραφείου κίνησης. 4. Πλατφόρμα διαχείρισης παιδικών σταθμών και ενημέρωση γονέων με την βοήθεια smart εφαρμογής. 5. Ηλεκτρονικό σύστημα διαχείρισης και οργάνωσης της διοίκησης και της επιχειρησιακής ικανότητας του Δήμου. 6. Ολοκληρωμένη υποδομή προστασίας από κυβερνοεπιθέσεις. Βλέπουμε ότι πρόκειται για 2 σημαντικά έργα που βελτιώνουν την εξυπηρέτηση, την καθημερινότητα και την ποιότητα ζωής των δημοτών, μειώνοντας δραστικά τις χρονοβόρες διαδικασίες της γραφειοκρατίας.